Η αναμονή τελείωσε. Ο ψίθυρος που έγινε κραυγή. Η ελπίδα που έγινε πραγματικότητα. Ο Σάσα Βεζένκοφ, ο MVP της EuroLeague, ο άσωτος ιός του Πειραιά, επέστρεψε στο λιμάνι του, στο σπίτι του, στον Ολυμπιακό. Αυτή δεν είναι μια απλή μεταγραφή. Είναι ένα σεισμικό γεγονός που αναδιαμορφώνει τον χάρτη της εξουσίας του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Η είδηση της επιστροφής του, μετά από μια οδύσσεια στον ΕΒΑ, δεν αντυχεί μόνο στο στάδιο ειρήνης και φιλίας, δονεί τη Μαδρίτη, την Κωνσταντινούπολη, τη Βαρκελόνη και κάθε αρένα της Υπήρου. Ο βασιλιάς απαρνήθηκε έναν δευτερεύοντα ρόλο στον νέο κόσμο για να ανακαταλάβει τον θρόνο του στην Ευρώπη. Ο Γιώργος Μπαρτζόκας υποδέχεται πίσω όχι απλώς έναν παίκτη, αλλά το κομμάτι που έλειπε, τον καταλύτη που μετατρέπει μια ομάδα υποψήφια σε απόλυτο φαβορί για τον τίτλο της EuroLeague. Το μήνυμα προς τους αντιπάλους είναι σαφές, άμεσο και τρομακτικό. Ο Ολυμπιακός έρχεται για να διεκδικήσει αυτό που του ανήκει. Η πορεία του Βεζένκοφ στους Sacramento Kings στον ΒΙΑ ήταν ένα πολύτιμο μάθημα. Ανάμεσα στους καλύτερους αθλητές του κόσμου, ο Βούλγαρος Κύπριος απέδειξε ότι το ταλέντο του ήταν γνήσιο, αλλά το πλαίσιο είναι το παν. Στο Σακραμέντο ήταν ένα κομμάτι σε ένα σύστημα που δεν εκτιμούσε πάντα τις μοναδικές του ιδιότητες. Την αδιάκοπη κίνηση χωρίς την μπάλα, το θανατηφόρο σουτ και μια υπέροχη τακτική ευφυΐα. Η επιστροφή στον Ολυμπιακό δεν πρέπει να θεωρηθεί ως υποχώρηση, αλλά ως μια πράξη αυτογνωσίας και φιλοδοξίας. Είναι η επιλογή ενός μέτρ της τέχνης του που προτίμησε να είναι ο κύριος, πρωταγωνιστής, σε μια επική όπερα αντί για ένας δευτεραγωνιστής σε ένα blockbuster. Αντάλλαξε το αμερικανικό όνειρο, με την ευκαιρία να γίνει ένας αθάνατος θρύλος στον Πειραιά, να ηγηθεί του συλλόγου που τον διαμόρφωσε και τον ανέδειξε στον καλύτερο της Ευρώπης. Αυτή η δίψα για δόξα, για να είναι ο καθοριστικός παίκτης, μίλησε πιο δυνατά και οι οπαδοί του Ολυμπιακού είναι αυτοί που θα καρποθούν τους καρπούς. Τακτικά, η επιστροφή του Βεζένκοφ είναι η τελειότητα. Δεν είναι απλώς ένας παίκτης που ταιριάζει στο σύστημα του Γιώργου Μπαρτζόκα. Αυτός είναι το σύστημα. Ολόκληρη η επιθετική φιλοσοφία του Ολυμπιακού, βασισμένη στην κίνηση, το spacing και τις extra passes, έφτασε στη μέγιστη ισχύ της με τον Σάσα στο παρκέ. Η επιστροφή του σημαίνει την επιστροφή μιας συνεχούς απειλής, ενός παίκτη που παραμορφώνει τις αντίπαλες άμυνες μόνο με την παρουσία του. Ο συνδυασμός του σουτ του με την οπτική του παιχνιδιού, από playmaker όπως ο Τόμας, walk-up και τη δύναμη των σέντερ όπως ο Νίκολα Μιλουτίνοφ, αναδημιουργεί μία από τις πιο θανατηφόρες συνδέσεις στην πρόσφατη ιστορία της EuroLeague. Πιο τρομακτικό για τους αντιπάλους είναι το πώς το ταλέντο του θα συνδυαστεί με τα νέα όπλα του ρόστερ. Φανταστείτε τις άμυνες να πρέπει να επιλέξουν ανάμεσα στο να κλείσουν σε ένα σουτ του Βεζένκοφ, να αμφισβητήσουν μια διείσδυση του Εβάν Φουρνιέ ή να κάνουν double team σε ένα post-up του Μιλουτίνοφ. Η άφιξη του MVP ανεβάζει το ταβάνι του Ολυμπιακού σε ένα στρατοσφαιρικό επίπεδο, δημιουργώντας έναν επιθετικό γρίφο που μπορεί να είναι απλώς άλυτος για τις περισσότερες ομάδες. Ο Μπαρτζόκας δεν κέρδισε απλώς έναν σκόρερ. Ανέκτησε την καρδιά της επίθεσής του, τον στρατιώτη που εκτελεί το σχέδιο μάχης του με την τελειότητα ενός μαέστρου. Με τον Σάσα Βεζένκοφ πίσω στην ερυθρόλευκη φανέλα, ο στόχος του Ολυμπιακού πάβει να είναι μια φιλοδοξία και γίνεται μια προσδοκία. Μετά τις απογοητεύσεις και τους σχεδόν τίτλους των τελευταίων σεζόν, όπου η δόξα χάθηκε στις λεπτομέρειες, η άφιξη του MVP είναι η τελική δήλωση ότι ο σύλλογος δεν θα δεχτεί τίποτα λιγότερο από το τρόπαιο της EuroLeague. Αυτός είναι το κομμάτι που έλειπε στις καθοριστικές στιγμές, ο παίκτης με την ψυχραιμία και το ταλέντο για να μετατρέψει τις κατοχές που καθορίζουν πρωταθλήματα. Η επιστροφή του εγχέει μία δόση αυτοπεποίθησης και φαβοριτισμού που μολύνει ολόκληρο το ρόστερ, από το τεχνικό επιτελείο μέχρι τους οπαδούς. Το κυνήγι για τον τέταρτο ουρανό, το τέταρτο αστέρι του ευρωπαϊκού πρωταθλητή, ξεκίνησε επίσημα τη στιγμή που ο Βεζένκοφ αποφάσισε να επιστρέψει σπίτι του. Το ταξίδι θα είναι μακρύ και επίπονο, αλλά με τον βασιλιά του πίσω στο τιμόνι, ο στρατός του Πειραιά δεν ήταν ποτέ τόσο δυνατός